Η Ελίνα Σιμακοπούλου είναι μαζί μας. Έρχομαι σε σένα. Τι κάνεις? Γεια μου, καλά είμαι. Εσύ? Θέλουμε τα tips σου, θέλουμε τις συμβουλές σου. Γι' αυτό είμαι εδώ. Είσαι καλά? Είμαι καλά, μια χαρούλα. Είπαμε σήμερα λίγο να ασχοληθούμε με το σώμα. Ας πάρουμε 5 πληροφορίες σωστές, 5 συμβουλές για να ξεκολλήσουμε λίγο τη ζυγαριά. Πρέπει να αρχίζουμε τώρα να μπαίνουμε σε αυτή τη διάθεση και όλα είναι εφικτά. Όλα μπορούν να γίνουν. Δεν θέλω να το βάζετε κάτω. Δεν χρειάζονται ούτε πολλά χρήματα, δεν χρειάζονται ούτε υπερπροσπάθειες. Χρειάζεται ένα σωστός τρόπος. Ακριβώς π.χ. έτσι. να πούμε όχι σε αυτές τις express δίαιτες. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να έχουμε στο νου μας. Είναι λίγο σπαστικό τώρα να ξεκινάω με αυτό και να το λέω, αλλά δεν είναι η αλήθεια και είναι τρόπος. το σωστό ακριβώς για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και το σώμα μας να ανταποκριθεί και να έχουμε και μια καλή υγεία καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Είναι πάντα σημαντικό να έχουμε στο νου μας ότι ο έλεγχος βάρους είναι κάτι που πρέπει να σκεφτόμαστε όλο το χρόνο. Να ακολουθούμε πάντα μια ισορροπημένη διατροφή για να μπορούμε να έχουμε και έτσι το σωστό βάρος. Για το σωματότυπό μας, να βρούμε τη γραμμή μας που λέμε. Εσύ τώρα σαν διατροφολόγος καλά τα λες. Αλλά πες ότι εμείς δεν προσέξαμε ρε παιδί μου όλη τη χρονιά και τώρα θέλουμε να ξεκινήσουμε. Η αλήθεια σε είναι τι ότι... να πούμε όχι? Όχι, όπως ακούστηκε και πριν, όχι στο πολύ αλάτι, όχι στην πολύ ζάχαρη. Γιατί το πολύ αλάτι τόσο πολύ, Η αλήθεια είναι ότι ναι, μεν χρειάζεται στον οργανισμό, αυτό σε μεγαλύτερες ποσότητες μπορεί να κάνει πολύ έντονη κατακράτηση. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν θα μας βοηθήσει αυτό και στο βάρος, αλλά και στην όψη του δέρματος, στην κυταρίτιδα και τα υπόλοιπα. Δηλαδή αυτά τα δύο να κάνουμε και να μειώσουμε τα γλυκά. Μία αρχή να μειώσουμε, να πούμε όχι τελείως τα γλυκά. Είναι μια πολύ καλή αρχή για να μας βοηθήσει να αρχίσει λίγο να αλλάζει η όψη του σώματός μας. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να αλλάξουμε το σωματότυπό μας. Είναι πολύ σημαντικό να αγαπήσουμε τον εαυτό μας, να αγαπήσουμε το σώμα μας και να καταλάβουμε ποιες είναι οι γραμμές μας για να μπορέσουμε έτσι να συνειδητά πλέον να κάνουμε και την προσπάθεια που χρειάζεται. Κάποια σημεία όμως, κάποιες αλλαγές σαφώς και μπορούμε να κάνουμε. Σαφώς και μπορούμε να τις κάνουμε, βεβαίως. Εσύ προτείνεις, όπως διαβάζω εδώ στην ωραία μας καρτούλα, ότι καλός τρόπος, χωρίς να πας σε έναν ειδικό. Δηλαδή, είναι κάποια πράγματα που ισχύουν για όλους. Πρέπει να τα κάνουμε συνέχεια. Αφήνουμε τα τηγανιτά, αφήνουμε τα γλυκά και βάζουμε στη ζωή μας περισσότερο την πρωτεΐνη. Ακριβώς, η πρωτεΐνη μπορεί να βοηθήσει ειδικά τώρα που βιαζόμαστε λίγο στο να στεγνώσει περισσότερο το σώμα. Και δεν είναι μόνο το κρέας και το ψάρι, είναι και τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια, είναι το αυγό, υπάρχουν τα όσπρια, είναι πολλές τροφές οι οποίοι ξηροί καρποί είναι πλούσια τρόφιμα σε πρωτεΐνη και μπορούν να βοηθήσουν όσο είναι εφικτό και στην ενίσχυση του μεταβολισμού. Πόσες φορές μου έχουν πει εμένα εδώ στην εκπομπή ειδικοί όπως εσύ για το νερό? Το κάνω, ξεχνιέμαι καμιά φορά, δεν το κάνω. Το νερό είναι το σημαντικότερο. Πρέπει είναι να πολύ... πίνουμε Εσύ όλοι... πίνεις για Εγώ το πίνω. Εμένα μου αρέσει το νερό ούτως ή άλλως, οπότε πίνω αρκετό. 1,5 λίτρο την ημέρα. Τουλάχιστον. Πόσο μάλλον τώρα το καλοκαίρι που αυξάνει και περισσότερο η εφίδρωση και η απώλεια υγρών, οπότε χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερο. Και σαν φρούτα μας έχεις εδώ προτείνει τον ανανά και τα μήλα. Ο ανανάς κυρίως περιέχει βρομελαΐνη, η οποία είναι ένα ένζυμο που βοηθάει πάρα πολύ και στη λιποδιάλυση αλλά και στην καλύτερη πέψη. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τα φουσκώματα σε μεγάλο βαθμό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά τώρα που θέλουμε να βγούμε στην παραλία, να μην έχουμε πρισμένη κοιλιά και νιώθουμε λίγο περίεργα και άβολα. Θέλω να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Θέλω λίγο να μου εξηγήσεις τι είναι το CLA. Το CLA είναι. Ξεκινάω λίγο από αυτό, γιατί εγώ το πιστεύω πολύ. Και θεωρώ ότι είναι πολύ καλό για το τοπικό λίπος. Πολύ σωστά. Για το τοπικό πάχος. Πολύ σωστά τα λες. Το CLA είναι το συζευμένο λινολεϊκό οξύ, είναι ένα λιπαρό οξύ ουσιαστικά, το οποίο τι κάνει? Βοηθάει πάρα πολύ στη συρρίκνωση των λιποκυτάρων, επιδρά δηλαδή στο ήδη υπάρχον λίπος στον οργανισμό και κατόπιν κλινικών μελετών που έχουν γίνει πολλά χρόνια τώρα, έχει δειχθεί ότι μπορεί να βοηθήσει πολύ στον περιορισμό του τοπικού κυρίως λίπους. Είτε στην κοιλιακή χώρα, ανάλογα τώρα που είναι συσσωρευμένο βασικά στον κάθε άνθρωπο. Πώς το κάνει αυτό? Έχει ένα ειδικό μηχανισμό, τον οποίο ακόμα η αλήθεια είναι ότι οι μελέτες δεν έχουν καταφέρει να εντοπίσουν ακριβώς με ποιο τρόπο δρά. Ωστόσο, πηγαίνει στα λιποκύτταρα και βοηθάει πάρα πολύ στο να περιοριστεί το λίπος που υπάρχει εκεί. Εγώ δεν ήξερα ότι η Lens έχει ξεχωριστό με CLA μέσα. Αλλά γενικά από μελέτες έτσι που διαβάζω και μου αρέσει και μπαίνω στο ίντερνετ αρκετά. Όλοι λένε αυτό, το CLA βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή και για την κοιλιά, αν δεις, λένε είναι καταπληκτικό, βοηθάει ότι είναι πάρα πολύ καλό το CLA για την κοιλιά. Βέβαια θέλει χρόνο για να φανεί το αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα είναι πάντα πολύ ικανοποιητικό. Δεν κατάλαβα όμως πώς μειώνει. Τι είναι φυτό το CLA, τι είναι? Είναι το λάδι που παίρνουμε από βότανα κυρίως, από το καρθαμέλαιο περιέχει μέσα ουσιαστικά και από εκεί δεσμεύουμε την ουσία το CLA. Και με αυτόν τον τρόπο, καταναλώνοντάς το, μπορεί κανείς να δει βελτίωση στο σωματικό λίπος. Υπάρχει και σε τρόφιμα, όπως το κρέας, δηλαδή σε πάρα πολλά κυρίως πηγές ζωικές, όπως είναι το μοσχάρι και γενικά τα διάφορα κρεατικά, υπάρχει CLA. Απλά σίγουρα όταν το πάρει κανείς σε μια πιο συγκεκριμένη μορφή. Και την μυϊκή μάζα.
Είναι ο τρόπος τέτοιος που δρά, που βοηθάει στην αλλαγή της σύστασης του σώματος ουσιαστικά. Αυτό κάνει. Οπότε, ειδικά αν θα συνδυαστεί και με άσκηση, χωρίς να σημαίνει την απαραίτητη άσκηση, μπορεί να βοηθήσει πολύ στη σύσφυξη που λέμε και στη γράμμωση. Ότι παίρνοντας και κάποια πράγματα. Μπορούμε να βοηθήσουμε τον οργανισμό μας να ξεκολλήσει ζυγαριά. Σαφώς, σαφώς. Κάνοντας μια προσπάθεια, μπορούμε πάντα να πάρουμε ένα βοήθημα για να δούμε ένα ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα. Και εστιάζοντας πάντα και στις ανάγκες που έχουμε, είτε αυτές είναι το τοπικό λίπος, είτε είναι για παράδειγμα η αυξημένη όρεξη. Μπράβο, είτε είναι η κατακράτηση υγρών. Υπάρχουν δηλαδή γενικά βοηθήματα. Για την κατακράτηση, πέραν των tips που δώσαμε για αλάτι, για πολύ νερό, το πράσινο τσάι είναι αυτό που βοηθάει επίσης πάρα πολύ και στο μεταβολισμό βεβαίως, αλλά και στην μείωση της κατακράτησης. Και εκεί μπορούμε να βρούμε σκευάσματα που έχουν διουρητικές ιδιότητες, είτε γιατί συνδυάζουν διάφορα διουρητικά βότανα κυρίως, όπως καλή ώρα και το πράσινο τσάι που είπα. Και μπορούν και αυτά να βοηθήσουν πάρα πολύ στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Οπότε πάντα ο συνδυασμός μιας καλής και ισορροπημένης διατροφής, μιας ήπιας δραστηριότητας και βέβαια ενός σκευάσματος, ενός πληρώματος διατροφής που θα μπορούσε να βοηθήσει τις ανάγκες μας, είναι το καλύτερο δυνατό για να δούμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Εγώ εδώ βλέπω ότι μπορείτε να βρείτε βεβαίως και στα φαρμακεία της Lanes ότι έχει μέσα χρώμιο, ανανά, πράσινο τσάι, ρόδι και φυτικά συστατικά. Και μπορεί μέσα σε 7 μέρες να βοηθήσει την μείωση φουσκώματος και στην κατακράτηση υγρών. Είναι αυτό εδώ που κρατάω εγώ, το 7 μέρες, εδώ. Και επίσης είναι και το Day and Night που έχει μέσα καρτσίνια Καμπότζα. Η καρτσίνια Καμπότζα είναι ένα τροπικό φρούτο. Σκέψου ότι αν το δεις μοιάζει, μπράβο, μοιάζει πολύ με μια πολύ μικρή κολοκύθα. Ακαϊμπέρι, καφέ, πράσινο καφέ. Καρνιτίνη, ψευδάργυρο και χρώμιο για έλεγχο βάρους. Και είχαμε δείξει και πέρσι για την καύση λίπους και τη μείωση βάρους. Είναι αυτή εδώ η συσκευασία που μπορείτε, κορίτσια, να βρείτε, να πάρετε και για την μέρα και για τη νύχτα ξεχωριστά για το αδυνάτισμα. Είναι σε αυτή τη μορφή, τις κάψουλες. Αλλά δίνεται δώρο και η κρέμα για αδυνάτισμα ημέρας και νύχτας. Εδώ. Είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα αδυνατίσματος. Εγώ επιμένω σε αυτό, θέλω να δοκιμάσω αυτό το CLA. Το CLA λέγεται. CLA, ναι, ακριβώς, το CLA. Είναι πολύ αποτελεσματικό, πραγματικά. Είναι. Μάλιστα. Για να δούμε, να κάνουμε μία αρχή, να δούμε τι θα γίνει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού είναι ο δικός μου Αργύρης? Δωράκι έχεις να δώσω? Δεν μου τα έχεις γραμμένα και ανησύχησα. 2, 10, 60, 25, 6, 29, 6, 30 σε 10 φίλες τι θα δώσουμε? Όλη τη σειρά, αλήθεια. Ένα ολόκληρο πακέτο λοιπόν από τη Lanes με πολύ πολύ αγάπη για να δοκιμάσετε. Αυτά τώρα τα παίρνουμε 2 την ημέρα. Ανάλογα 2 με 3 την ημέρα, ναι, κοντά στο φαγητό, γιατί είναι λιποδιαλυτή ουσία και σίγουρα χρειάζεται να γίνει καλή απορρόφηση για να έχει το ανάλογο αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πολύ.